Μάθημα 1. Αποτελεσματική επικοινωνία. Για παράδειγμα, η φωνή βοήθεια στο τηλέφωνο θα σας πει πώς να δημιουργήσετε μια λίστα διανομής. Αυτό είναι τόσο βολικό. Κάνει την οργάνωση επαφών πολύ πιο εύκολη. Ναι, με μια λίστα διανομής μπορείτε να στείλετε μηνύματα σε πολλά άτομα ταυτόχρονα. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και διασφαλίζει ότι όλοι λαμβάνουν τις ίδιες πληροφορίες. Σωστά, νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο τόσο για προσωπική όσο και για επαγγελματική επικοινωνία. Ναι, είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για το συντονισμό εκδηλώσεων ή την κοινή χρήση ενημερώσεων. Σίγουρα! Ας βεβαιωθούμε ότι χρησιμοποιούμε αποτελεσματικά αυτά τα εργαλεία στο επόμενο έργο μας. Οπωσδήποτε. Το να παραμείνουμε οργανωμένοι θα μας βοηθήσει να επικοινωνούμε καλύτερα ως ομάδα. Συμφωνώ απόλυτα. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες δυνατότητες για να βελτιώσουμε την επικοινωνία μας. Μάθημα 2. Υποσχόμενες προσφορές. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Έχω ακούσει για μερικές απίστευτες πωλήσεις που συμβαίνουν αυτό το Σαββατοκύριακο. Αλήθεια. Πόσα κοστίζουν? Πωλούνται για $40 χαμηλότερα, κάτι που είναι μεγάλη κλοπή για όμικρον με τόνο. Τι παίρνετε? Αυτό είναι αλήθεια. Αναρωτιέμαι αν έχουν κάτι μοναδικό. Νομίζω ότι το κάνουν, ειδικά με τις νέες αφίξεις που ανέφεραν. Θα ήθελα πολύ να τα ελέγξω, αλλά ελπίζω να έχουν ακόμα αποθέματα όταν πάμε. Ας μην περιμένουμε πάρα πολύ, θα ήταν απογοητευτικό να χάσουμε μια τόσο μεγάλη προσφορά. Απολύτως. Και ποιος ξέρει τι άλλο μπορεί να βρούμε όσο είμαστε εκεί. Ακριβώς. Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάτε και να ανακαλύπτετε νέα πράγματα μαζί. Μάθημα 3. Υπολοιπόμενα σχέδια. Νομίζω ότι πρέπει να κρατήσουμε τα υπολείμματα για αύριο, τότε θα έχουν ακόμα καλύτερη γεύση. Καλό σημείο. Έχουν πραγματικά την ευκαιρία να αναμίξουν τις γεύσεις εν μία νυχτή. Επιπλέον μας σώζει από το μαγείρεμα ξανά, το οποίο είναι ένα μπόνους. Συμφωνώ απόλυτα, αλλά θα τους τηλεφωνήσω για να επιβεβαιώσω το σχέδιο. Ακούγεται καλό. Μπορούμε επίσης να ρωτήσουμε αν έχουν ειδικές προσφορές για αύριο. Ναι, και θα ήταν ωραίο να γνωρίζουμε ποια άλλα γεύματα προτείνουν. Σωστά. Είναι πάντα υπέροχο να έχουμε μια ποικιλία και μου αρέσουν οι προτάσεις τους. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να ρωτήσουμε για τα καλύτερα πιάτα τους ενώ είμαστε εκεί. Σίγουρα, ανυπομονώ να ακούσω τι προτείνουν αυτή τη φορά. Μάθημα 4. Ονειρεύεστε με σύνεση. Συχνά σκέφτομαι τι θα έκανα αν αυτό το όνειρο γίνει πραγματικότητα. Εάν κερδίσετε πολλά χρήματα, ελπίζω να τα χρησιμοποιήσετε με σύνεση. Βεβαίως. Δεν θα ήθελα να το σπαταλήσω σε επιπόλαια πράγματα. Ακριβώς, η επένδυση σε κάτι ουσιαστικό είναι πολύ πιο ικανοποιητική. Θα ήθελα πολύ να ταξιδέψω και να γνωρίσω διαφορετικούς πολιτισμούς, αλλά με λογικό τρόπο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα μπορούσατε επίσης να βοηθήσετε άλλους στην κοινότητά σας. Ναι, η επιστροφή θα ήταν σίγουρα μέρος του σχεδίου μου σίγουρα. Είναι εμπνευσμένο να σκέφτεστε να χρησιμοποιήσετε την περιουσία σας για να δημιουργήσετε θετικές αλλαγές. Απολύτως. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε από που ήρθαμε, σωστά. Μάθημα 5. Γεωγραφικά θαύματα. Γνωρίζατε ότι η Γιούτα και η Αριζόνα έχουν τόσο εκπληκτικά τοπία? Ναι, συνδυάζονται όμορφα στον κόλπο της Καλιφόρνια, δημιουργώντας μια μοναδική θέα.
Είναι συναρπαστικό το πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τόσο διαφορετικά οικοσυστήματα. Συμφωνώ, και ο τρόπος με τον οποίο τα χρώματα αλλάζουν όλη την ημέρα είναι εκπληκτικό. Ακριβώς. Μου αρέσει το πως κάθε ώρα αποκαλύπτει μια διαφορετική πτυχή του τοπίου. Είναι σαν ένας ζωντανός πίνακας, που εξελίσσεται συνεχώς με το φως. Απολύτως. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε αυτές τις περιοχές σύντομα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις περιπέτειες που θα είχαμε. Ας το κάνουμε να συμβεί. Ανυπομονώ να τα βιώσω όλα αυτοπροσώπως. Μάθημα 6. Προετοιμασίες ταξιδιού. Ας κάνουμε μια λίστα με τα πράγματα που πρέπει να συσκευάσουμε για το ταξίδι. Η οργάνωση είναι το κλειδί. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ξεκινώντας νωρίς θα διασφαλίσουμε ότι δεν ξεχνάμε τίποτα. Σωστά, και πρέπει να εξετάσουμε τόσο τα βασικά όσο και τα διασκεδαστικά αντικείμενα. Ναι, όπως σνακ για το δρόμο και μια καλή λίστα αναπαραγωγής για την οδήγηση. Τέλεια! Μπορούμε επίσης να συσκευάσουμε μερικά παιχνίδια για διακοπές στο ξενοδοχείο. Οπωσδήποτε. Είναι πάντα ωραίο να έχετε επιλογές για ψυχαγωγία. Και θα φροντίσω να φέρω την κάμερά μου για να καταγράψω όλες τις αναμνήσεις μας. Καλή σκέψη. Θα θέλαμε να κοιτάξουμε πίσω σε αυτό το ταξίδι με αγάπη. Ακριβώς. Ας ξεκινήσουμε με αυτήν τη λίστα. Αυτό το ταξίδι θα είναι φανταστικό. Μάθημα 7. Διασκέδαση της φύσης. Δεν θα πιστέψετε πόσο διασκεδάσαμε όταν είδα μερικές πάπιες. Αλήθεια. Πόσοι ήταν εκεί? Υπήρχαν 5 από αυτούς που πετούσαν σε μια λίμνη και ήταν αξιολάτρευτο. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Μου αρέσει να βλέπω ζώα στο φυσικό τους περιβάλλον. Ήταν τόσο ειρηνικό και τρέμαζαν παιχνιδιάρικα ο ένας τον άλλο. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο χαριτωμένο πρέπει να φαινόταν. Πραγματικά ήταν. Φαινόταν να απολαμβάνουν το μικρό τους πάρτι στο νερό. Μακάρι να μπορούσα να ήμουν εκεί για να το δω. Την επόμενη φορά θα φροντίσω να έρθεις μαζί μου στην περιπέτεια. Μάθημα 8. Τέλειος συγχρονισμός. Για εσάς αυτός ο συγχρονισμός ακούγεται τέλειος. Τέλεια. Θα είμαι στο σπίτι σου μέχρι τότε, έτοιμος να φύγω. Καταπληκτικό. Ανυπομονώ να περάσω λίγο ποιοτικό χρόνο μαζί. Κι εγώ. Είναι πάντα ωραίο να επικοινωνείτε και να απολαμβάνετε τη συντροφιά του άλλου. Ακριβώς. Έχουμε τόσα πολλά να συζητήσουμε και να μοιραστούμε. Ανυπομονώ να ακούσω για όλα όσα έχεις κάνει τελευταία. Έχω μερικές συναρπαστικές ιστορίες και ξέρω ότι το κάνετε και εσείς. Σίγουρα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας μαζί. Απολύτως. Τα λέμε σύντομα. Θα είναι μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 9. Επισκευές κλιματιστικών. Μπορείτε να επισκευάσετε το κλιματιστικό πριν αρχίσει η θερμότητα. Νομίζω ότι μπορώ να το διαχειριστώ αυτό. Δεν πρέπει να είναι πολύ περίπλοκο. Αυτό θα ήταν μια ανακούφιση. Γίνεται πραγματικά άβολα χωρίς αυτό. Καταλαβαίνω απόλυτα. Θα το ρίξω μια ματιά σήμερα το απόγευμα. Τέλεια! Αν χρειάζεστε εργαλεία, απλά ενημερώστε με. Το εκτιμώ αυτό. Θα μαζέψω μικρόν με τόνο. Τι έχω και θα δω τι άλλο χρειάζομαι. Τέλεια! Όσο πιο γρήγορα το φτιάξουμε, τόσο καλύτερα θα αισθανόμαστε σε αυτή τη ζέστη. Ακριβώς. Το κάνω. Θα το κάνουμε να δουλέψει σε χρόνο 0. Ευχαριστώ.
Ανυπομονώ να απολαύσω ξανά ένα δροσερό αεράκι. Μάθημα 10. Χρώματα και μυρωδιές. Ξέρεις, σκέφτομαι τις μυρωδιές, τα χρώματα και τα σχήματα τελευταία. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Που μπορώ να βρω τις καλύτερες ιδέες για αυτά. Έχω διαπιστώσει ότι τα καταστήματα τέχνης έχουν συχνά εξαιρετικές προμήθειες για έμπνευση. Αυτό έχει νόημα. Προσφέρουν μια ποικιλία υλικών για εξερεύνηση. Επιπλέον, η επίσκεψη σε γκαλερί μπορεί να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητα με απροσδόκητους τρόπους. Απολύτως. Το να βλέπεις το έργο άλλων καλλιτεχνών μπορεί να πυροδοτήσει νέες ιδέες. Πραγματικά μπορεί. Είναι πάντα αναζωογονητικό να βλέπεις τα πράγματα από διαφορετική οπτική γωνία. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε μια έκθεση τέχνη σύντομα. Ναι. Ανυπομονώ να απολαύσω όλη αυτή τη δημιουργικότητα μαζί σας. Μάθημα 11. Εγγενής διαβίωση. Κοντά στην ανατολική ακτή της Βόρειας Αμερικής, πολλοί Ινδοί ζουν με συνδυασμό γεωργίας και κυνηγιού. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι απίστευτο πως εξισορροπούν και τους δύο τρόπους ζωής. Ναι, είναι μια πλούσια παράδοση που έχει περάσει από γενιά σε γενιά. Θαυμάζω τη βαθιά σχέση τους με τη γη και τη φύση. Ακριβώς. Είναι ένας βιώσιμος τρόπος ζωής που σέβεται τους σπόρους. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις πρακτικές και τα έθιμά τους. Πρέπει να αναζητήσουμε ντοκιμαντέρ βιβλία που εξερευνούν το πολιτισμό τους. Υπέροχη ιδέα. Θα ήταν διαφωτιστικό να κατανοήσουμε τον τρόπο ζωής τους. Ας βουτήξουμε σε αυτό. Είναι ένα θέμα που αξίζει να εξερευνήσετε μαζί. Μάθημα 12. Κίνητρο ορόσημο. Σκέφτομαι να ορίσω κάποια προσωπικά ορόσημα για τον εαυτό μου τελευταία. Αυτό ακούγεται σαν μια φανταστική ιδέα. Μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να παραμείνετε παρακινημένοι. Ακριβώς. Θέλω επίσης να εργαστώ με έναν φίλο για να το κάνω πιο ευχάριστο. Αυτές είναι υπέροχες ιδέες. Το να έχετε έναν φίλο προπόνησης μπορεί να σας κρατήσει υπόλογους. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πόση πρόοδο μπορώ να κάνω με αυτό το νέο σχέδιο. Κι εγώ. Η παρακολούθηση ορόσημων μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική. Σίγουρα είναι υπέροχο να γιορτάζουμε ακόμη και τις μικρές νίκες στην πορεία. Απολύτως. Επιπλέον, κάνει το ταξίδι πολύ πιο ενδιαφέρον και διασκεδαστικό. Ανυπομονώ να μοιραστώ την πρόοδό μου μαζί σας και να ακούσω και για τη δική σας. Μάθημα 13. Διακριτά χαρακτηριστικά. Είμαι περίεργος, σίγουρα τι χρώμα είναι, και έχουν κάποια ξεχωριστά χαρακτηριστικά. Είναι αρκετά ζωντανά, με αποχρώσεις του μπλε και του πράσινου που ξεχωρίζουν πραγματικά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μου αρέσει όταν τα χρώματα εμφανίζονται έτσι στη φύση. Ναι, και έχουν επίσης μοναδικά σχέδια που τα κάνουν ακόμα πιο ξεχωριστά. Τα μοτίβα μπορούν πραγματικά να προσθέσουν χαρακτήρα, κάνοντας το καθένα να αισθάνεται μοναδικό. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό το πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τέτοια ποικιλομορφία. Θα ήθελα πολύ να τα δω αυτοπροσώπως, πρέπει να κόβει την ανάσα. Πραγματικά είναι. Η παρατήρηση των ξεχωριστών χαρακτηριστικών τους από κοντά είναι μια εμπειρία. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι για να τους δούμε. Νομίζω ότι θα ήταν αξέχαστο. Μάθημα 14. Απόλαυση προϊόντων. Άκουσα ότι η ποιότητα των προϊόντων ήταν εξαιρετική. Αυτά είναι ενθαρρυντικά νέα. Είναι υπέροχο να ακούτε για τέτοια θετικά σχόλια από τους πελάτες. Ναι,
Το να γνωρίζετε ότι οι άνθρωποι είναι ικανοποιημένοι είναι πάντα ένα καλό σημάδι. Με κάνει πιο ενθουσιασμένο να τα δοκιμάσω μόνος μου. Συμφωνώ. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα προϊόντα που πραγματικά ανταποκρίνονται στις υποσχέσεις τους. Επιπλέον, είναι ωραίο να υποστηρίζετε μάρκες που δίνουν προτεραιότητα στην ποιότητα και τη δεξιοτεχνία. Απολύτως. Είναι ωραίο να επενδύει σε κάτι που αξίζει τον κόπο. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά τα προϊόντα και να δούμε ποια θέλουμε να δοκιμάσουμε. Υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τι υπάρχει εκεί έξω. Μάθημα 15. Συναρπαστική απόδραση. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Θα είναι ένα αναζωογονητικό διάλειμμα και για τους δύο μας. Ναι, μπορώ ήδη να νιώσω το άγχος να λιώνει μόνο που το σκέφτομαι. Ακριβώς. Αξίζουμε λίγο χρόνο για να χαλαρώσουμε και να επαναφορτίσουμε. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη και να απολαύσω μερικά όμορφα τοπία. Αυτό θα είναι το καλύτερο μέρος. Η περιπέτεια φέρνει πάντα χαρά. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να δημιουργήσετε μερικές εκπληκτικές αναμνήσεις μαζί. Απολύτως. Ανυπομονώ για όλα όσα θα ζήσουμε σε αυτήν την απόδραση. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο και απολαύστε κάθε στιγμή. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, θα είναι αξέχαστο. Μάθημα 16. Ιστορικές κακουχίες. Για τους ανθρώπους στα υψίπεδα της Σκωτίας, ο 18ος αιώνας ήταν πράγματι πολύ δύσκολος. Ναι, έχω διαβάσει ότι οι περισσότεροι άνθρωποι εργάζονταν ως αγρότες στη γη. Ήταν μια δύσκολη ζωή, ειδικά με τις σκληρές καιρικές συνθήκες που αντιμετώπισαν. Απολύτως. Έπρεπε να είναι απίστευτα ανθεκτικοί για να επιβιώσουν εκείνες τις εποχές. Θαυμάζω τη δύναμη και την αποφασιστικότητά τους μπροστά στις αντιξοότητες. Κι εγώ. Είναι σημαντικό να θυμάστε τους αγώνες και τις θυσίες τους. Οι ιστορίες τους είναι μια απόδειξη της ικανότητας του ανθρώπινου πνεύματος να αντέχει. Ναι, η μάθηση για την ιστορία τους μπορεί πραγματικά να μας εμπνεύσει σήμερα. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στις εμπειρίες τους. Είναι ένα συναρπαστικό θέμα. Μάθημα 17. Κυματισμός της ελπίδας. Σκεφτόμουν τον κύμα ελπίδας που εξαπλώνεται στις κοινότητες. Αυτή είναι μια όμορφη σκέψη. Είναι εκπληκτικό το πως οι ενέργειές μας μπορούν να επηρεάσουν τους άλλους. Ναι, η διέλευση μεταξύ τους από 1.000.000 διαφορετικά κέντρα ενέργειας είναι ισχυρή. Πραγματικά είναι. Αυτοί οι κυματισμοί μπορούν να δημιουργήσουν ένα κύμα θετικών αλλαγών. Ακριβώς. Κάθε μικρή πράξη καλοσύνης μπορεί να δημιουργήσει ένα σημαντικό αποτέλεσμα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Μας ενθαρρύνει να είμαστε πιο προσεκτικοί στις πράξεις μας. Οπωσδήποτε. Ας προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε κυματισμούς ελπίδας όπου κι αν πάμε. Είμαι υπέρ αυτού. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε ακόμα περισσότερους ανθρώπους. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες. Μάθημα 18. Αμερικανική ιστορία. Αυτή η συλλογή εκτυπώσεων δίνει μια αξιοσημείωτη εικόνα της Αμερικής μεταξύ 1934 και 1945. Ναι, αποτυπώνει μια τόσο σημαντική στιγμή στην ιστορία με εκπληκτικά γραφικά. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να πει ιστορίες για το παρελθόν με τόσο συναρπαστικό τρόπο. Ακριβώς. Κάθε εκτύπωση προσφέρει μια ματιά στη ζωή των ανθρώπων τότε. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως εξελίχθηκε η κοινωνία από τότε. Απολύτως.
Αυτές οι εικόνες μπορούν πραγματικά να προκαλέσουν συναισθήματα και αντανακλάσεις. Νομίζω ότι πρέπει να διερευνήσουμε αυτά τα αποτυπώματα μαζί, αξίζουν την προσοχή μας. Ναι, ας σχεδιάσουμε μια μέρα για να βυθιστούμε σε αυτό το ιστορικό ταξίδι. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε. Μάθημα 19. Συνταγματικές μοναρχίες. Αυτές οι χώρες ονομάζονται συνταγματικές μοναρχίες επειδή είναι δημοκρατίες στις οποίες ο μονάρχης έχει περιορισμένες εξουσίες. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σύστημα, επιτρέπει τόσο την παράδοση όσο και τη σύγχρονη διακυβέρνηση. Ακριβώς. Είναι ένα μοναδικό μείγμα που μπορεί να προσφέρει σταθερότητα και αναπαράσταση. Μου αρέσει το πως αντικατοπτρίζει τις αξίες των ανθρώπων ενώ τιμά τις ιστορικές ρίζες. Ναι, και είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως διαφορετικές χώρες εφαρμόζουν αυτό το σύστημα. Απολύτως. Η εκμάθηση για τις πολιτικές δομές τους μπορεί να είναι αρκετά διαφωτιστική. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στις ιδιαιτερότητες του τρόπου λειτουργίας αυτών των μοναρχιών. Είμαι ενθουσιασμένος που θα διερευνήσω περαιτέρω αυτό το θέμα. Είναι τόσο σχετικό σήμερα. Ναι, θα είναι μια μεγάλη συζήτηση. Μάθημα 20. Η βιασύνη της ζωής. Ξέρεις, οι γονείς μου πάντα μου λένε να επιβραδύνω γιατί πάντα βιάζομαι. Είναι ενδιαφέρον πως ο ρυθμός της ζωής μας μπορεί μερικές φορές να μας κάνει να χάνουμε τα μικρά πράγματα. Ίσως αυτός είναι ο λόγος που συχνά αισθάνομαι βιασμένος και δεν απολαμβάνω πλήρως τη στιγμή. Ακριβώς. Το να πάρεις μια στιγμή για να αναπνεύσεις μπορεί πραγματικά να αλλάξει την προοπτική σου. Νομίζω ότι πρέπει να επικεντρωθώ περισσότερο στο να είμαι παρόν αντί να βιάζομαι στη ζωή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ευαισθησία μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία σας. Ναι, θέλω να εκτιμήσω το ταξίδι, όχι μόνο τον προορισμό. Απολύτως. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας είναι το κλειδί για μια πιο ικανοποιητική ζωή. Είμαι ενθουσιασμένος που αρχίζω να κάνω αυτές τις αλλαγές. Ποτέ δεν είναι αργά για να επιβραδύνουμε. Μάθημα 21. Μουσικές προτιμήσεις. Μου αρέσει να παίζω τραγούδια από τα αγαπημένα μου συγκροτήματα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσω. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχετε ένα συγκεκριμένο είδος που προτιμάτε. Μου αρέσει ένας συνδυασμός rock και indie. Υπάρχει κάτι στην ενέργεια που με αιχμαλωτίζει. Αυτά τα είδη έχουν τόσο πλούσια ιστορία και ποικιλομορφία. Είναι δύσκολο να βαρεθείς. Ακριβώς. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέες μπάντες που ταιριάζουν σε αυτά τα στυλ. Είναι πάντα συναρπαστικό να βρίσκεις φρέσκους ήχους που σε εμπνέουν. Ναι, και οι ζωντανές παραστάσεις είναι ακόμα καλύτερες. Η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρική. Απολύτως. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να βιώνεις μουσική μέσα σε ένα πλήθος. Ας σχεδιάσουμε να παρακολουθήσουμε μια συναυλία μαζί κάποια στιγμή. Θα ήταν υπέροχο. Μάθημα 22. Περιπετειώδες πνεύμα. Αυτά τα απρόβλεπτα περιστατικά σας απέτρεψαν από την περαιτέρω εξερεύνηση. Καθόλου. Με δίδαξα να είμαι πιο προσεκτικός ενώ εξακολουθώ να αγκαλιάζω την περιπέτεια. Αυτή είναι μια υγιής προοπτική. Έχει να κάνει με τη μάθηση από εμπειρίες. Ακριβώς. Κάθε πρόκληση προσθέτει μόνο στις ιστορίες που μπορούμε να πούμε αργότερα. Θαυμάζω αυτή τη στάση. Είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να προχωράμε ανεξάρτητα από τις αποτυχίες. Ναι, πιστεύω ότι κάθε περιπέτεια μας διαμορφώνει σε αυτό που πρέπει να είμαστε. Ανυπομονώ να δω ποιες νέες εμπειρίες μας περιμένουν στη συνέχεια. Κι εγώ. Ας κρατήσουμε αυτό το περιπετειώδες πνεύμα ζωντανό, όμικρον με τόνο, τι κι αν γίνει. Απολύτως.
Η ζωή είναι πολύ σύντομη για να μην εξερευνήσετε κάθε ευκαιρία. Μάθημα 23. Ανάλυση κινδύνων. Συμφωνώ. Η διεξαγωγή διεξοδικής ανάλυσης κινδύνου είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία μας. Ναι, η κατανόηση πιθανών παγίδων μπορεί να μας σώσει από μεγάλες αποτυχίες. Πρόκειται για την προετοιμασία και την εφαρμογή στρατηγικών για το μετριασμό των κινδύνων. Ακριβώς. Μια προληπτική προσέγγιση μας επιτρέπει να αντιμετωπίζουμε αποτελεσματικά τις προκλήσεις. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να συμπεριλάβουμε την ομάδα σε αυτήν την ανάλυση για ευρύτερες προοπτικές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συνεργασία οδηγεί συχνά σε πιο ολοκληρωμένες γνώσεις. Ας οργανώσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τα ευρήματά μας και να συλλέξουμε πληροφορίες. Ανυπομονώ για αυτό. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σταθερό σχέδιο. Ναι, η ομαδική εργασία θα ενισχύσει σημαντικά τις πιθανότητες επιτυχίας μας. Μάθημα 24. Επαγγελματική διαμονή. Ναι, έχω ήδη κλείσει ένα δωμάτιο σε ένα επιχειρηματικό ξενοδοχείο κοντά στο γραφείο. Αυτό ακούγεται βολικό. Θα μας εξοικονομήσει πολύ χρόνο μετακίνησης. Ακριβώς. Ήθελα να σιγουρευτώ ότι είμαστε ξεκούραστοι για τις συναντήσεις μας. Έξυπνη σκέψη. Το να είμαστε κοντά θα μας επιτρέψει επίσης να διαχειριστούμε καλύτερα το χρόνο μας. Χαίρομαι που συμφωνείτε, είναι σημαντικό να μεγιστοποιήσουμε την αποτελεσματικότητά μας. Απολύτως. Επιπλέον, η ύπαρξη ανέσεων κοντά θα κάνει τη διαμονή μας πιο άνετη. Ναι, ανυπομονώ για ένα παραγωγικό ταξίδι με τα πάντα στη θέση τους. Κι εγώ. Θα είναι μια μεγάλη ευκαιρία για εμάς επαγγελματικά. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο και να πετύχουμε τους στόχους μας. Μάθημα 25. Επιτυχία αγορών. Εντάξει, νομίζω ότι τελειώσαμε με τα ψώνια μας, ήταν ένα αρκετά παραγωγικό ταξίδι. Ναι, ένιωσα υπέροχα να βρούμε ομικρόν με τόνο, τη χρειαζόμασταν χωρίς καμία ταλαιπωρία. Τώρα πάμε να προλάβουμε την πτήση μας, ανυπομονώ για την περιπέτειά μας. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω που θα μας οδηγήσει αυτό το ταξίδι. Ελπίζω να έχουμε αρκετό χρόνο για να χαλαρώσουμε πριν επιβιβαστούμε. Κι εγώ. Ένας μικρός χρόνος διακοπής θα ήταν τέλειος πριν από το επόμενο σκέλος του ταξιδιού μας. Ας βιαστούμε λοιπόν. Δεν θα ήθελα να χάσω την πτήση μας μετά από ένα τόσο επιτυχημένο ψώνιο. Καλή ιδέα. Ας πάμε γρήγορα στην πύλη. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό που βρίσκεται μπροστά μου. Αυτό θα είναι αξέχαστο. Μάθημα 26. Οικογενειακή δυναμική. Είστε ο μεγαλύτερος στην οικογένειά σας ή έχετε αδέλφια? Όχι, έχω μια μεγαλύτερη αδερφή και ήταν πάντα ένα σπουδαίο πρότυπο για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Το να έχετε έναν μεγαλύτερο αδερφό μπορεί πραγματικά να διαμορφώσει τις εμπειρίες σας. Απολύτως. Μου έχει διδάξει τόσα πολλά για τη ζωή και τις προκλήσεις πλοήγησης. Μπορώ να φανταστώ πόσο υποστηρικτικό πρέπει να αισθάνομαι αυτό. Η δυναμική της οικογένειας είναι σημαντική. Ναι, μοιραζόμαστε έναν ιδιαίτερο δεσμό και εκτιμώ τη σοφία της. Είναι υπέροχο να έχεις κάποιον για να κοιτάς και να μαθαίνεις. Οπωσδήποτε. Λατρεύω τη σχέση μας και την καθοδήγηση που παρέχει. Οι οικογενειακές συνδέσεις μπορούν πραγματικά να εμπλουτίσουν τη ζωή μας με πολλούς τρόπους. Μάθημα 27. Φρέσκα ευρήματα. Κοιτάξτε όλα αυτά τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά, φαίνονται καταπληκτικά. Πραγματικά το κάνουν. Τα χρώματα είναι τόσο ζωντανά και φιλόξενα.
Λατρεύω τα ψώνια στις αγροτικές αγορές, η ποιότητα είναι πάντα ανώτερη. Απολύτως. Είναι ωραίο να υποστηρίζετε τους ντόπιους αγρότες και να λαμβάνετε φρέσκα προϊόντα. Επιπλέον, το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά κάνει τεράστια διαφορά στη γεύση. Ναι, μπορώ ήδη να φανταστώ τα νόστιμα γεύματα που θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε. Ας διαλέξουμε μερικά αγαπημένα για να πάρουμε σπίτι και να πειραματιστούμε. Υπέροχη ιδέα! Ανυπομονώ να δοκιμάσω μερικές νέες συνταγές με αυτά τα φρέσκα ευρήματα. Αυτό θα είναι διασκεδαστικό. Ας γεμίσουμε το καλάθι μας με τις καλύτερες επιλογές. Μάθημα 28. Οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Ο αμοιβαίος σεβασμός είναι το κλειδί για την επιτυχία σε οποιαδήποτε σχέση, είτε προσωπική, είτε επαγγελματική. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η εμπιστοσύνη θα ενισχύσει τη συνεργασία και την επικοινωνία. Ακριβώς. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται σεβαστοί, είναι πιο πιθανό να συνεισφέρουν ανοιχτά. Ναι, η δημιουργία ενός ασφαλούς περιβάλλοντος ενισχύει τη δημιουργικότητα και την καινοτομία. Πιστεύω ότι η δημιουργία εμπιστοσύνης απαιτεί χρόνο, αλλά είναι απίστευτα ικανοποιητική. Απολύτως. Είναι σημαντικό να καλλιεργείτε αυτές τις σχέσεις με συνέπεια. Ας βεβαιωθούμε ότι δίνουμε προτεραιότητα στο σεβασμό στις αλληλεπιδράσεις μας προς τα εμπρός. Οπωσδήποτε. Ένα ισχυρό θεμέλιο θα οδηγήσει σε μεγαλύτερα επιτεύγματα μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που προκύπτουν από την οικοδόμηση αυτής της εμπιστοσύνης. Μάθημα 29. Καθορισμός της επιτυχίας. Δεν θέλω κανένα από αυτά τα πράγματα που κάποιοι άνθρωποι θα ήθελαν, όπως η φήμη ή η περιουσία. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προοπτική. Η επιτυχία μπορεί να σημαίνει τόσα πολλά διαφορετικά πράγματα. Ακριβώς. Για μένα, πρόκειται για προσωπική εκπλήρωση και ουσιαστικές σχέσεις. Ναι, η αληθινή ευτυχία προέρχεται συχνά από μέσα και όχι από εξωτερική επικύρωση. Θα προτιμούσα να επικεντρωθώ στο να ζω αυθεντικά παρά να κυνηγάω επιφανειακούς στόχους. Απολύτως. Η έβρεση χαράς στις καθημερινές στιγμές είναι αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Θαυμάζω αυτή την νοοτροπία. Είναι αναζωογονητικό να ακούς κάποιον να δίνει προτεραιότητα στις αξίες έναντι της φήμης. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι οδηγεί σε μια πιο ικανοποιητική και ισορροπημένη ζωή. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να καθορίσουμε την επιτυχία με τους δικούς μας όρους. Μάθημα 30. Προσιτές επιλογές. Βρήκα πολλά σε αυτό το αντικείμενο, ήταν προσιτό και σε καλή κατάσταση. Αυτό είναι υπέροχο. Ήταν εύκολο να το χρησιμοποιήσετε αμέσως από το κουτί. Ναι, ήρθε με σαφείς οδηγίες που έκαναν τη ρύθμιση εύκολη. Μου αρέσει όταν τα προϊόντα είναι φιλικά προς το χρήστη. Κάνει τα πάντα πολύ πιο απλά. Απολύτως. Εκτιμώ ότι δεν χρειάζεται να παλεύω με περίπλοκες ρυθμίσεις. Είναι πάντα ανακούφιση να βρίσκεις κάτι που λειτουργεί καλά χωρίς ταλαιπωρία. Νομίζω ότι έκανα μια σοφή επιλογή. Θα εξυπηρετήσει τέλεια τον σκοπό της. Οπωσδήποτε. Ας δούμε πώς αποδίδει με την πάροδο του χρόνου. Είμαι ενθουσιασμένος που ακούω τα σχόλιά σας. Θα σας κρατήσω ενήμερους. Έχω ένα καλό προαίσθημα για αυτήν την αγορά. Μάθημα 31. Ταξιδιωτικές συστάσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μέρος που προτείνετε να επισκεφτείτε σε αυτήν την πόλη? Απολύτως. Θα πρέπει να δείτε την ιστορική συνοικία. Είναι γεμάτη γοητεία. Έχω ακούσει ότι η αρχιτεκτονική εκεί είναι εκπληκτική, θα ήθελα πολύ να τη δω μόνος μου. Ναι, και υπάρχουν μερικές υπέροχες καφετέριες όπου μπορείτε να χαλαρώσετε και να απολαύσετε την ατμόσφαιρα. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Πάντα μου αρέσει να βιώνω τον τοπικό πολιτισμό μέσω του φαγητού. Σίγουρα θα βρείτε μερικά κρυμμένα πετράδια σε αυτήν την περιοχή. Απλά αφιερώστε χρόνο για να εξερευνήσετε. Εκτιμώ τις συμβουλές. Θα φροντίσω να το προσθέσω στο δρομολό. Δεν θα το μετανιώσετε. Είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία της πόλης. Ανυπομονώ να αποτυπώσω μερικές υπέροχες αναμνήσεις εκεί. Μάθημα 32. Προσδοκίες σταδιοδρομίας. Αν δεν σας πειράζει να ρωτήσω, ποιοι είναι οι στόχοι της καριέρας σας? Καθόλου. Στόχος μου είναι να γίνω υπεύθυνος έργου στον κλάδο της τεχνολογίας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ακούγεται σαν ένα συναρπαστικό πεδίο με πολλές ευκαιρίες. Ναι, πιστεύω ότι είναι ένας δυναμικός τομέας που εξελίσσεται συνεχώς. Μπορώ να δω πως οι ικανότητές σας θα εκτιμούσαν ιδιαίτερα σε αυτόν τον ρόλο. Ευχαριστώ. Δουλεύω σκληρά για να αποκτήσω την απαραίτητη εμπειρία για να πετύχω. Φαίνεται ότι έχετε ένα σταθερό σχέδιο, το θαυμάζω. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Με παρακινεί να συνεχίσω να προχωρώ. Ανυπομονώ να σε δω να πετυχαίνεις τους στόχους σου, θα κάνεις σπουδαία πράγματα. Μάθημα 33. Τοπικές λιχουδιές. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δοκιμάσατε τοπικές λιχουδιές ενώ ήσασταν εκεί? Ναι, δοκίμασα μερικά παραδοσιακά πιάτα και ήταν απολύτως νόστιμα. Λατρεύω όταν τα ταξίδια μας εισάγουν σε νέες γεύσεις και γαστρονομικές εμπειρίες. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στη δοκιμή της μοναδικής κουζίνας μιας περιοχής. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας πιάτο? Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για αυτό. Το στιφάδο θαλασσινών ήταν απίστευτο. Είχε τόσο πλούσιες γεύσεις και φρέσκα υλικά. Αυτό ακούγεται λαχταριστό. Θα πρέπει να το δοκιμάσω αν έχω την ευκαιρία. Οπωσδήποτε. Είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε για όποιον επισκέπτεται την περιοχή. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω την τοπική σκηνή φαγητού στο επόμενο ταξίδι μου. Μάθημα 34. Πληροφορίες μάρκετινγκ. Η εξουσία και η πίστη είναι ζωτική σημασία σε κάθε επιτυχημένη στρατηγική μάρκετινγκ. Απολύτως. Η οικοδόμηση εμπιστοσύνης με το κοινό σας είναι απαραίτητη για τη μακροπρόθεσμη επιτυχία. Έχετε συμβουλές για τη μέτρηση της αποτελεσματικότητας μιας καμπάνιας μάρκετινγκ? Ναι, η παρακολούθηση μετρήσεων, όπως τα ποσοστά αφοσίωσης και τα ποσοστά μετατροπής, μπορεί να παρέχει πολύτιμες πληροφορίες. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η ανάλυση των σχολείων των πελατών μπορεί επίσης να βοηθήσει στη βελτίωση των στρατηγικών. Ακριβώς. Η ακρόαση του κοινού σας επιτρέπει προσαρμογές που αντιχούν καλύτερα. Φαίνεται ότι μια προσέγγιση βάση δεδομένων είναι το κλειδί για τη βελτίωση των αποτελεσμάτων. Οπωσδήποτε. Όσο πιο ενημερωμένοι είστε, τόσο καλύτερες αποφάσεις μπορείτε να λάβετε. Είμαι πρόθυμος να εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές στην επόμενη εκστρατεία μας. Μάθημα 35. Διαχείριση προθεσμιών. Η ζωή μέσα σε προθεσμίες είναι δύσκολη, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μπορεί να αισθάνεται συντριπτικό κατά καιρούς, ειδικά με πολλά έργα. Οποιεσδήποτε συμβουλές για το πώς να διατηρήσετε μια ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής κατά τη διάρκεια πολυάσκολων Ναι, περιόδων? θεωρώ ότι ο καθορισμός σαφών προτεραιοτήτων και τα διαλύματα βοηθούν πολύ. Αυτό βγάζει νόημα. Είναι σημαντικό να επαναφορτίσετε για να παραμείνετε παραγωγικοί. Ακριβώς. Προσπαθώ επίσης να αναθέσω εργασίες όταν είναι δυνατόν για να ελαφρύνω το φορτίο μου. Έξυπνη σκέψη.
Η συνεργασία μπορεί πραγματικά να μειώσει το βάρος των αυστηρών προθεσμιών. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με το να δουλεύεις πιο έξυπνα, όχι πιο σκληρά. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον σε πολυάσχολες στιγμές. Μάθημα 36. Συμμετοχή του κοινού. Τέλεια! Μια άλλη πρόταση που έχω είναι να προσελκύσω το κοινό κάνοντας περισσότερες ερωτήσεις. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Ενθαρρύνει την αλληλεπίδραση και τους κρατά ενδιαφερόμενους. Ναι, είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένας διάλογος και όχι απλώς ένας μονόλογος. Ακριβώς. Οι άνθρωποι εκτιμούν ότι συμμετέχουν και ακούγονται οι φωνές τους. Νομίζω ότι θα μας βοηθήσει επίσης να συλλέξουμε πολύτιμα σχόλια για μελλοντικό περιεχόμενο. Απολύτως. Η ακρόαση του κοινού μας μπορεί να καθοδηγήσει την κατεύθυνσή μας προς τα εμπρός. Ας σκεφτούμε μερικές συναρπαστικές ερωτήσεις που θα χρησιμοποιήσουμε στην επόμενη συνεδρία μας. Είμαι στο πλοίο. Αυτό θα κάνει την παρουσίασή μας πολύ πιο δυναμική. Ανυπομονώ να δω πώς ανταποκρίνεται το κοινό στη νέα μας προσέγγιση.